Καλησπέρα παιδιά, άλλο ένα επεισόδιο Scratch σήμερα και σήμερα θα παίξουμε 10 ευρώ. Είναι ιδιαίτερο επεισόδιο γιατί τη Δευτέρα δεν θα έχουμε κατά πάσα πιθανότητα επεισόδιο λόγω του ότι πρέπει να λείψω το Σαββατοκύριακο. Οπότε κάνουμε σήμερα 10 ευρώ και θα παίξουμε 3 δελτία, το άλλος για το 100, θα παίξουμε τους 12 μήνες. Και για πρώτη φορά στα βίντεο θα έχουμε το Monte Carlo. Μαζί μου εδώ και ο Κώστας. Γεια και από μένα. Ελπίζω να μου συμπαρασταθεί εδώ στη δύσκολη αποστολή. Εννοείται, παίζεις μόνος σου, δεν θα έχεις αντίπαλο. Έτσι. Και πάμε να δούμε λίγο, να κάνουμε ένα zoom εδώ. Ξεκινάμε με το άλλος για το 100. Ψάχνουμε 3 ίδιους αριθμούς. Και το 100 βέβαια. Πάμε. 22, 22, 5, όχι. 22 πάλι, 4, 1, 19, 20 και 20. Ελπίζω να σπάσει η γκίνια στα δίευρα γιατί ακόμα όχι. Άρα λίγο παρά λίγο, ένα και ένα. 14, 5.000. Δεν θα ήταν, ναι. Λοιπόν, 16, 2 και 16, 23, 19, 23. Έτσι το πάνε αυτά, γύρω-γύρω. Και 19, όχι. Λοιπόν, κατευθείαν για να σου δίνει άλλη ευκαιρία. Αποτυχία, με συγχωρείτε κιόλας γιατί πέσαμε και έξω το πλάνο από ό,τι είδα. Δεν κέρδισε το πρώτο δελτίο. Πάμε στους 12 μήνες στοίχη. Κάτι θα σου δώσει το 12 μήνο, πιστεύω. Είναι υψηλού ρίσκου σήμερα το επεισόδιο γιατί δεν παίζουμε συνεχόμενα, οπότε καταλαβαίνετε. Πάμε να δούμε Ιανουάριος. Εδώ ψάχνουμε 2 ίδια. Όχι. Ρολόι, κορώνα, όχι, κλειδί, πυραμίδα, ούτε. Απρίλιος, έχουμε κορώνα και τριφύλι, όχι. Δεν είναι καλά αυτά. Δεν ξεκινήσαμε καλά. Πρέπει να δώσει κάτι. Να δούμε. Άμα δεν δίνεις στην αρχή, μετά... Ξέρετε να δώσει στο τέλος, αλλά... Κάτι πρέπει να δώσει, κάτι έτσι. Πάμε, Αύγουστος. Σάκος, όχι. Σεπτέμβριος. Χρήμα και ευρώ. Οκτώβριος. Έλα στο τέλος να τον γυρίσουμε. Όχι. 2 ακόμα. Λοιπόν. 2 μήνες. 7. Πυραμίδα και τελευταίο. Πιθανάζω ο Δεκέμβριος. 12. Όχι. Έχουμε και ένα δεύτερο. Έλα. Όχι. Δεν ξεκινάμε καλά και πάμε στο τελευταίο που είναι το Monte Carlo. Πρώτη φορά. Ελπίζω να αποφύγουμε το κουβά. Και εδώ θέλουμε τυχερός αριθμός. 8. Άρα θέλουμε τον αριθμό, τον ίδιο. Πώς πάει τώρα? Το σύμβολο είναι πάνω από πάνω. Οπότε ξέρουμε από πάνω. Περιφερειακά. Όχι. Τώρα δεν έχω μπερδευτεί. Από εδώ. 6 δυστυχώς. Κοντά. Και πάμε... Όχι. Μακριά. Ποσό, βρείτε 2 ίδια. 5, 4, 2, έλα. 5 και 3, 6. Δυστυχώς. Πάμε εδώ. Τι θέλουμε εδώ? 3 ίδια.
Δεν έχουμε τίποτα. Ούτε Και εδώ ούτε οριζόντια. θέλουμε το σύμβολο του ευρώ. Έτσι δεν είναι το ευρώ. Τι είναι, μόλις χάσαμε. Χάνουμε, δεν είναι. Δυστυχώς, παιδιά, από ό,τι καταλάβατε, το επεισόδιο αυτό ήταν ένας κουβάς. Δεν πήγε καθόλου καλά. Δεν πήγε καλά, ναι. Τι να κάνουμε, έτσι είναι αυτά τα πράγματα. Δεν μας πάει. Αυτά έχει η ζωή. Αλλά θα συνεχίσουμε στα επόμενα επεισόδια. Ελπίζω να πάμε καλύτερα εκεί. Λοιπόν, τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Γεια χαρά. Γεια και από μένα.